Κυρίες και κύριοι, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, θέλω πρώτα απ' όλα να ευχαριστήσω θερμά την κοινοφιλή επιχείρηση πολλαπλής ανάπτυξης του Δήμου Βέρειας, τη διοίκηση και τους εργαζόμενους της, ειδικότερα τη Δημοτική Βιβλιοθήκη, μου έδωσαν την ευκαιρία να παρουσιάσω σε εκλεκτό κοινό τη νέα έκδοση του βιβλίου μου με θέμα το απόθητο χείρο Ρούπελ και βέβαια τον κύριο Παπαδόπουλο, που για μια ακόμη φορά στάθηκε αρρωγός στην προσπάθειά μου. Θα μου επιτρέπετε κάποιες μικροδιακοπές για να μπορώ να συντονίζω και την κίνηση των εικόνων. Πλέον να αφαιρθώ στα ιστορικά στοιχεία, επιτρέπετε μου να πω δύο λόγια για το βιβλίο. Ρούπελ, αναμνήσεις των πρωταγωνιστών, ο τίτλος του. Αδιάσυστα φωτογραφικά στοιχεία και ιδιόχειρα σημειώματα των πρωταγωνιστών που έφτασε ευθύως στις 542 σελίδες, αξιολογημένο και εγκεκριμένο από το Γενικό Επιτελείο Στρατού. Ως στρατιωτικός θα μου πείτε πώς καταπιάστηκα με ένα τόσο δύσκολο έργο από πλευράς τουλάχιστον έρευνας. Η αλήθεια είναι ότι στην αρχή, όταν υπηρέτησα εκεί, δεν είχα τέτοια πρόθεση. Έζησα όμως μοναδικές στιγμές εκεί πάνω, που δεν μπορούσα παρά να τις μεταφέρω και σε εσάς, γιατί δεν είχα το δικαίωμα να τις κρατήσω για τον εαυτό μου. Ηρωικές μορφές, άνθρωποι άγνωστοι και ίσως καταφρονεμένοι, επέστρεφαν στο σπίτι τους, όπως το λέγανε, για ένα τελευταίο προσκύνημα. Στο προσκύνημα αυτό είχα την τιμή να είμαι παρόν και να ζήσω όλοι, με όλη την παλικαριά αυτών των απλών και ίσως αγράμματων ανθρώπων. Υπήρξαν πολλά χαρακτηριστικά περιστατικά που θα μπορούσα να αναφέρω, όμως θα περιοριστώ σε δύο, δεν θέλω να σας κουράσω πολύ. Κάποια άλλα ίσως αναφερθούν στη συνέχεια και στην ελεύθερη συζήτηση που θα ακολουθήσει. Ως διοικητής λόγου στο Ρούπελ είχα καθήκον να υποδέχομαι τον κόσμο, τους επισκέπτες του οχυρού, να τους ενημερώνω για την ιστορία της περιοχής και στη συνέχεια να τους ξεναγώ στις στοές μέσα. Ήταν Απρίλιος του 1995, ημέρα Κυριακή, και έχει σημασία το Κυριακή, γιατί ακόμα και τις Κυριακές ήμουν εκεί. Όταν είχε έρθει ένα γκρουπ, ένα λεωφορείο, ήταν το Καπινάου σας, και άρχισα την ενημέρωση. Ένας παππούς όρθιος έκλαιγε την ώρα που ήρθε. Εγώ είχα αρχίσει να μιλάω για να αναφέρομαι στα γεωγραφικά στοιχεία της περιοχής, ο παππούς έκλαιγε. Από μακριά του είπαμε λίγο παππού, ηρέμησε, να πούμε 5 κουβέντες, ο παππούς τίποτα. Από κοντά οι συμπολίτες του, έλα ρε σταμάτα, τίποτα. Πήγα κοντά του κι εγώ. Τον αγκάλιασα λίγο, τον παρακάλεσα να σταματήσει και όταν καταφέραμε όλοι μαζί να τον κάνουμε να σταματήσει να κλαίει, αρχίσαμε εμείς. Είχε σταθεί στη στάση προσοχής και ανέφερε στρατιώτης πολυβολητής Θεοδόρου. Σου αναφέρω ότι είναι αυτός που έριξε την πρώτη του φεκιά στους Γερμανούς. Στις παροτρήσεις των εκδρομέων άντολο-χαγέ, πες μας, τους είπα το αυτονόητο, τι να σας πω εγώ. Θα μας τα πει ο κύριος Θεοδόρου. Και καθίσαμε και τον ακούγαμε. Λίγο αργότερα, ήταν Μάιος του 1995, την ίδια χρονιά, μετά που κάνει ένα μήνα, πάλι σε μία ενημέρωση, μπροστά στο χώρο της ενημέρωσης εκεί, και σταμάτησε ένα αυτοκίνητο, ένα γιοταχή. Κατέβηκαν δύο νεαροί, άνοιξαν την πίσω πόρτα και κατέβασαν ένα άτομο με ειδικές ανάγκες. Είχε κομμένα και το δύο το πόδια. Του βάλασε ειδικό αμαξίδιο, ευπαρουσίαστος ο κύριος, καθόλου. Ήρθε κοντά, άκουσε, δεν έβγαλε τσιμουδιά και την ώρα που πηγαίναμε προς τη ΣΤΟΑ για την ενημέρωση, μου λέει, θα σε περιμένω εδώ πάνω. Θέλω μία χάρη μετά. Τελείωσα την ενημέρωση, την ξενάγηση του κόσμου και όταν επέστρεψα πράγματι με περίμενε. Μου λέει, θέλω μία χάρη. Να με πας στο ύψωμα Μορόλαβε. Του είπα ότι με το γιοταχή δεν μπορούσε να πάει, χωματόδρομος ήταν, νεροφαγώματα, ότι θα έπρεπε να το βάλουμε στο τζιπ. Δεν έχω πρόβλημα, μου λέει, συνοδοί μου θα μου βάλουμε. Το βάλαμε στο τζιπ και πήγαμε. Στη διαδρομή μου λέει,
έχει εκεί 2 αποθήκες. Του λέω, είχε αποθήκες. Οι αποθήκες ήταν γκρεμισμένες από τους βομβαρδισμούς. Εκεί θα με πάτε. Μου ξαναέπε. Και τον πήγαμε. Ζήτησα από τους συνοδούς του να τον κατεβάσουν και να τον αφήσουν στο χώμα. Έσκυψε κάτω. Φίλησε το χώμα, κλαίγοντας, με λυγμούς. Προσπαθούσα εγώ να καταλάβω τι γίνεται. Σενάρια στο μυαλό μου. Και μέσα στους λυγμούς του να λέει, τα έδωσα για την πατρίδα. Χαλάλικης. Όταν κατάφερα να τον ρωτήσω τι συνέβη, μου λέει, είχε χαλάσει ο αγωγός ίδρευσης από τους βομβαρδισμούς και η πηγή που ήταν εδώ κοντά ήταν πιο κοντά από τη δεξαμενή που είχαμε μέσα. Και ενώ η μάχη συνεχιζόταν, εγώ βγήκα να πάρουμε 2 παγούρια νερό. Ένα βλήμα πυροβολικού του ακάτεψε τα πόδια. Εδώ μου λέει τα άφησα. Αλλά χαλάλικης. Τα έδωσα για την πατρίδα. Ήταν ο στρατεύτης του Μαράς Αθανάσιος από την Άρτα. Τέτοια γεγονότα δεν μπορούσα να τα κρατήσω για τον εαυτό μου. Δεν ξέρω αν έκανα καλά. Πιστεύω ότι έκανα. Η προσπάθεια αναζήτησης ζώντων μαχητών συνεχίστηκε και συνεχίζεται. Γι' αυτό υποβάλλω παράκληση. Αν ξέρετε κάποιον ο οποίος πολέμησε στα οχυρά, είτε ζει, είτε ζουν οι απόγονοι του, φέρτε μου σας παρακαλώ σε επαφή μαζί τους. 542 σελίδες στο βιβλίο, νομίζω ότι είναι πολλές για μένα να πω ότι θέλω να εμπλουτίσω κι άλλο το βιβλίο μου, όχι. Θέλω να ξετάψω αυτούς τους ανθρώπους, όπως είπε νωρίτερα ο κ. Παπαδόπουλος, να τους δώσω φωνή, να τους γνωρίσει ο κόσμος. Γιατί ένα μεγάλο μέρος από αυτό που είμαστε εμείς σήμερα και το απολαμβάνουμε, το οφείλουμε σε αυτούς. Αναμνήσεις 30 Ελλήνων και 22 Γερμανών περιλαμβάνονται στο βιβλίο και νέα στοιχεία έρχονται συνεχώς στην επιφάνεια. Στοιχεία που αγνοούν επίσημοι φορείς και δυστυχώς δεν θέλουν να τα πάρουν. Το γιατί το ξέρουν ίσως εκείνοι. Ίσως γιατί λέγονται πολλές αλήθειες μέσα σε αυτά τα νέα στοιχεία. Μέσα στο βιβλίο δεν περιορίστηκα μόνο στην περιγραφή των οχυρών, αλλά βασισμένο στις αφηγήσεις των ιδίων ηρώων παύλα αγωνιστών του Ρούπελ, τις εμπειρίες και τα βιώματά τους, που διασταυρώνονται μεταξύ τους από Έλληνες και Γερμανούς, προσπαθώ να φέρω στο φως άγνωστες στοιχείες των όσων διαδραματίστηκαν στο τετραήμερο έπος. Με λίγα λόγια, πήρα τις πληροφορίες από την πηγή των γεγονότων, πηγή και πληροφορία διασταυρούμενη, το ξαναλέω γιατί είναι πολύ σημαντικό, που δεν σου επιτρέπει να αμφιβάλλεις για αυτά που διαβάζεις στις σελίδες και βλέπεις τις εικόνες του. Στο βιβλίο περιλαμβάνονται αφηγήσεις, χειρόγραφα των πρωταγωνιστών των γεγονότων, περιγραφές τοποθεσιών, χάρτες που σε βοηθούν να μπει στη γεωγραφία της περιοχής και να έχεις καλύτερη εικόνα για τα τεκτενόμενα των ημερών εκείνων. Δεν λείπουν βέβαια και φωτογραφίες Ελλήνων και Γερμανών πολεμιστών, καθώς και ονομαστικοί κατάλογοι αυτών. Στην τελευταία έκδοση έφτασε στο σημείο να βρω και τα ονόματα των 361 Γερμανών νεκρών του Ρούπελ και να τους έχω μέσα. Οι αφηγήσεις των μαχητών έχουν μεταφερθεί στο βιβλίο όπως ακριβώς έχουν καταγραφεί, χωρίς καμία παρέμβαση ή ωρεοποίηση. Έτσι φωτογραφίζονται μπροστά μας. Βγαίνει ο εσωτερικός τους κόσμος, η απλότητά τους, η αγωνία τους, γιατί πρώτη φορά έπαιρναν μέρος σε μάχη, η αγωνία για το αύριο το δικό τους, των οικογενειών τους, της πατρίδος. Είχα επισκεφτεί τον αείμνηστο πλέον Γιαννακίδη Θεόδωρο στην Ορεστιάδα, που θεωρούσα και φίλο μου, και καθόμουν και συζητούσα μαζί του, γιατί υπηρετούσα και κοντά εκεί, στο Βάλτο. Και μια μέρα τον ρώτησα έτσι ευθέως, σε απλή συζήτηση πάνω, Μπάρμπα Θόδωρε, γιατί πολέμησες? Ανακάθισε στον καναπέ, πήρε ένα γέροχο ύφος και είπε αυτό που θεωρούσε αυτονόητο. Για την πατρίδα, ρε Ηλία, για την πατρίδα. Και συμπλήρωσε μετά από μια μικρή παύση. Είναι μεγάλος καημός στην πατρίδα.